Καλημέρα σας. Αλκάιντα, εσύ είσαι. Εγώ είμαι, ναι. Έλα, μπες, Αλκάιντα. Έρχομαι. Πήγατε για καθόλου χορτάρια ή αρχίδια, ρε? Μόλις τώρα ξύπνησα Σε έβγαλε εδώ. και είχα ξεμείνει από την προηγούμενη μέρα. Α. Και πάλι καλά που βρέθηκες γιατί δεν έχω όχημα. Γιωργάκη! Γιώργο! Ακούτε, έχω μείνει εδώ. Έλα. Θανασάκη, πάρτε ένα λίγο με αγκαλίτσα. Με βάζετε στο προπαγκάζα να χωράω γιατί είμαι γίγαντας. Εμείς θα μιλάμε out of character, κατάλαβες? Οκ. Όχι εσύ, εγώ και ο Θανασάκης. Και εγώ δεν έχω πρόβλημα, ρε. Θανασάκη! Έλα. Δεν έχει μέσα μπάτσος, ρε. Δεν έχει. Καλά σου. Ξύνονται πάλι. Αλλά θα περάσουμε μετά. Έχει δύο τους ξέρουν, γι' αυτοί και καβίτες. Όσο ήσουν εσύ μαλάκα υποδιευθυντής στο ΕΚΑΒ μια χαρά το είχε. Τώρα, το μπούτσο μου. Μα. Μα, θα σου πω γιατί βγάλατε το Θανασάκη, ρε. Κολόπεδα. Τι να πεθάνει ρε μαλάκα, άμα βάλουν το RP στο 6 κάτι κομμάτι, άμα δεν έχουν βάλει ακόμα RP στο 6 ο Λίδο θα παίζει στο 5. Όντως. Τι είναι αυτό? Ω! Μαλάκα! Πήγαινα σε σκουντίξ και τον γάμισες εκεί πέρα στη στροφή, μαλάκα. Τον επέταξες στον στροφή. Ναι, τώρα με κυνηγάει αυτός, τι κάνω? Στρίβεσαι δεξιά κάπου εδώ, όπου βρεις. Πάτα φρένα και μέσα, πάτα μέσα. Ω! Μου είπε ψηλά τα χέρια. Έχω 1000 ευρώ πάνω. Πήγε ρε! Παιδιά Πήγε ψηλά ρε! τα χέρια, ψηλά τα χέρια, κατέβα κάτω, κατέβα κάτω, κατέβα κάτω, Έλα, έλα, κατέβα αυτό κάτω. τώρα γαμίχει. Τι θες βρε πούστη, τι θες? Ποιον βρίζεις, ποιον βρίζεις? Εδώ είσαι με απειλή, σε πείραξε το βρυσίδι. Προφανώς. Ναι ρε φίλε, μας φρέξει το βρυσίδι, έχεις θέμα. Έχω θέμα, ναι, τι θες? Ψηλά τα χέρια τώρα. Πάτα δεν έχεις Alt Alt και Y, πάτα Alt και Y. Θες να φας φαράς Alt και Y κεφάλι. πάνω του, Alt και Y. Μαλάκα, τι κάνει αυτός Σκουπιδιάρης. ρε. Ρε, τι κάνετε? Πούστη. Ξανά, ξανά Alt και Άμα Y. μια πάπα θα φύγεις φέρας στο κεφάλι, μα την Παναγία. Εσύ με απειλείς. Κατέβα στα χέρια, κατέβα στα χέρια ρε μαλάκα κάνει το μπαλάκι, αυτός, ρε. κατέβα στα χέρια. Άστο να σε σκοτώσει καλύτερα. Alt και Y πάνω του, ξανά. Σκότωσε το φίλο του ρε. Όπα. Alt και Y να το ρίξεις. Πάρ' το μηχανάκι και φύγε. Φύγε, φύγε. Μου πήρε τα λεφτά, ρε. Σούζα. Ρε, μου πήρε τα λεφτά. Δεξιά και αριστερά. Ρε, μου πήρε τα λεφτά. Φύγε. Ρε, φύγε, ας τα λεφτά, φύγε. 1000 ευρώ μου πήρε. Φύγε, θα στα δώσω εγώ. Με τόκο 2.000. Τι να μου τα δώσεις εσύ, εγώ από αυτόν τα θέλω. Φύγε, γραμμή έξω, γραμμή. Τώρα εγώ γιατί κατέβασα τα χέρια σου και δεν τρώω σκούπες? Επειδή σου παγώ. Λοιπόν, Ρε, εξήγησέ μου λίγο το παιχνίδι, πώς δουλεύει? κοίτα, αν θες μπορείς να παίξεις αρχίδι τελείως και να μην τους κάνεις να αφήσεις τίποτα, να μην μπορούν να σου πάρουν τίποτα, να πεθάνεις και να τα χάσεις κάτι να τους θα δώσεις. Οκ. Εντάξει, Γιατί- αν θες συνεργάζεσαι κιόλας. Γιατί κατέβασα τα χέρια και δεν έφαγα σκούπες? Γιατί μπορείς να το κάνεις και αυτό. Μα το παντάω, δεν γίνεται Χαίρετε. κάτι. Τι κάνεις? Όπα, όχι εσένα. Πήγα να βοηθήσω και βρήκα τον πελά μου. Πήγαινε στον καθρέφτη. Κοίτα την μάπα σου κατευθείαν και πες με εντυμότητα. Μήπως είμαι μαλάκας. Το έχω. Τι πατάω για να κάνω? Ω, περίμενε, όχι! Τι έγινε? Με πέταξε από κάτω. Ρε σούπα, είναι μπάσταρδο το παιδί. Ωραία, πήγα να συνοηθώ καλά. Του λέω δεν θα σε δώσω. Αν με βοηθήσει να βγάλω λεφτά. Είναι μπάσταρδο. Ποιος να τον γαμίσουμε μετά από τον μπάσταρδο. Boost, αυτό που λέει. Ήρθε κάβ. Για μένα. Για μένα. Με δείχνει πεθαμένο και μου λέει πώς να φτιάξω το τέτοιο, τον παίχτη μου. Μπράβο ρε μάστορα. Μου στη ζωή. Έλα. Θέλεις χειρουργείο, ανέβα πάνω στο τραπέζι. Μάλιστα αφεντικό. Ρε, κάναμε το stop. Κάνει ότι καταλαβαίνεις. Γιατρέ, μετά το χειρουργείο θα ξέρω να παίζω πιανό. Ναι.
Ωραία, γιατί πριν δεν ήξερα. Κάτι λέγανε για κάτι ρεβίθια σήμερα που τρώγανε στο μαγαζί για πεθάνει στο γέλιο. Μάνα είναι στραγάλια λένε. Δεν τρώμε για ρεβίθια. Να τα βγάλουμε λέει ολόκληρα αυτά πως είναι. Άμα αρχίσουμε χοροπηδάνε λέει ακούγονται ψαλεύουνε μες στην κοιλιά μας. Τι είναι τα στραγάλια? Δεν ξέρεις τι είναι στραγάλια. Κράτησα ρεβίθια. Τι? Ξηρή καρπί. Τόσο μεγάλα. Όντως. Στραγάλια. Μαλάκες πού μένετε? Ελλάδα. Αυτά που είναι... Ούτε στις σπηλιές να μένετε. Αυτά που είναι σαν χώμα, κάτι μπιλάκια. Δεν μπορεί μαλάκα, τα βάζω στο όμως γίνει μετά σαν φρολέξι. Σαν ρεβίθια είναι, απλά Τα στο σκάτα ξύσκαρπι. γίνονται. Ω, μας σκάσανε οι παριώτες. Φούτες. Κουρούνες. Φούτι. Τα ακούς? Όχι. Ακούς τι. Θα το πω σαφ. Θα αφήσετε την καρότσα πάλι, Στην κάροτσα. Αργά, μαλάκα, περίμενε. Αργά, περίμενε. Δεν περιμένουμε τίποτα τώρα, δεν φύγαμε, δεν περιμένουμε. Δεν γάμματα τη Σταυρός, θα πέσω πάλι χάμα, περιμένουμε σαν τα ζώα. Να τα. Γαμώ τα αντιχριστό σου, μαλάκα. Πέθανες. Μαλάκα. Όχι καλά. Να υγεία σου γάμο. Τι με σκότωσες. Τέλειωνε. Τώρα πρέπει να φέρω μηχανικό γιατί καταστράφηκε. Ο μηχανικός είσαι? Όχι, φίλε μου. Θεός. Χέρια ψηλά. Τι χέρια ψηλά, τι έπαθες? Σίγουρα στα χέρια, φίλε μου. Έλα, σε παρακαλώ, παίζω μια μέρα. Σε παρακαλώ, μην τα πάρεις όλα. Θα κάνω. Μόλις μπήκα, μπρο μου. Τι μόλις μπήκες, πού το βρήκες το μαχαίρι μόλις μπήκες? Το αγόρασα, λέει. Να μπει συμμορία για να πάρεις όλα. Και μαχαίρι? Οτιδήποτε, ναι, αλλά αν θα σου πουλάω εγώ. Τώρα μου πήρες τα λεφτά για να το πουλήσεις κιόλας. Ναι, ρε, μπρο. Τι είναι? Τι να σου πω. Ρε, μου κλέψανε 900 ευρώ. Και τι σε έκλεψε το γάμο μου. Σταμάτησα, εγώ πήγα κοντά και με λίστεψε. Ο στόχος. Τα θέλει ο κόλλος. Πάω σκουπιδιέρι. Φίλοι, ψηλά τα χέρια. Μπράβο, έτσι. Να είσαι συνεργάσιμος και όλα πάνε καλά. Καλή σου ημέρα. Πήγε στο σκουπιδιάρι, πήγες. Του πήρα ένα χιλιάρικο, του πήρα ένα χιλιάρικο. Πήγε στο σκουπιδιάρι. Ναι, του πήρα ένα χιλιάρικο, λέω. Στήσου εκεί πέρα που πάει να πουλήσει τα κοτόπουλα, πάνω σου φέρω σφαγέ. Είναι, πάω στην τράπεζα να τα βάλω όλα. Οκ, πήγαινε και θα σου φέρω και σφαγέα. Ναι, από μένα πέρα. Είσαι εκεί, πες μου, πόσο θέλεις Ναι, να είμαι. πας? Είμαι εκεί, είμαι εκεί. Ωραία, περίμενε. Δεν έχει βενζίνη, θα μου σβήσει, θα γίνω ξεφτύλα. Γίνεται να με πας πάνω από το δρόμο. Έχει λεφτά πάνω του, να ξέρεις, επειδή στον φέρνω, τα μισά λεφτά τα θέλω, να ξέρεις. Οκ. Κάτσε να του κόβω την απόδειξη, περίμενε. Ναι. Μάγκα τα χέρια σου ψηλά. Ψηλά τα χέρια σου, ψηλά. Ψηλά. Πάνω στον ουρανό να κοιτάνε. Έτσι. Συνεργάσου και όλα θα πάνε καλά. Όλα θα πάνε καλά. Χάρηκα για τη συνεργασία, γεια σας. 700 ευρώ του πήρα. Εξαφανίσω όλοι. 450 δικά μου. 350, τι 400. Αυτό είπα, 350. Ωραία. Αυτό θα κάνω. Εξαφανιζόλ! Φύγαμε. Και του κόψει και απόδειξη. Ναι, αλλά του λέω 30 φιλική τιμή γιατί θα τον κλέψει. Μαχαίρι με Όχι, πάνω αριστερά. Πάνω αριστερά στην πόλη. Μαχαίρι με έψιλον. Ναι, τι έχει. Σε λίγο. Το χέρι πώς γράφεται? Με έψιλον. Έτσι, μαχαίρι.
Μαχαίρι. Καλό πρωί. Καλό πρωί. Κοίτα τώρα κούρσα για την πόλη μαλάκα. Ωχ, τι έγινε? Το βλέπεις και εσύ αυτό που βλέπω. Νομίζω αυτή είναι μετά θάνατον ζωή. Έχουμε πιάσει 300. 400, ωχ, πάει ακόμα. Μπαμπά, φτάσαμε. Κάνω report. Τώρα. Ρε μαλάκα, θα έρθει κανένα staff. Τι θα μας κάνει? Ένας εδώ, είναι ένας εδώ. Σταμάτα! Ωπα ρε. Πώς περνάς έτσι, δεν πρόλαβα να φρενάρω. Περίμενε. Κάτσε. Γράφω για ΕΚΑΒ. Μες στον δρόμο κάθε και περπατάει ο βλάκας. Ω, ακριά άκρη ήταν και με το πήγα να περάσω και με jump. Πετάχτηκε μέσα στη μέση. Πού να φρενάρω εγώ με αυτό? Ήμουνα μάρτυρας. Ήμουνα μάρτυρας. Πού να φρενάρω εγώ με αυτό? Πετάχτηκε σαν σκυλί. Κουθείτε όλα για πάνε για κορώτο. Όλο για βόλεϊ δωμάτιου με ξεσηκώνεις. Εγώ να στη σηκώνω και εσύ να την καρφώνεις. Πολλές φορές μου λες πως θες να παίρνω κι άλλες. Να σου κρατά τις μπάλες, να σου κρατά τις μπάλες. Πού εδώ πέρα το ποιοτικότατο τραγούδι. Ναι, που λέει να σου κρατάω τις μπάλες, κάτι τέτοια λέει. Και το... Τρέχουν οι μπάτς πίσω από το αμάξι. Μέσα στο αμάξι έχουμε κοκκότα. Για κάτσε να ψωνίσουμε.